Σήμερα θα κάνουμε ένα πειραματάκι να δούμε τι ρεύμα θα μας κάψει για μισό πακέτο μακαρόνια που είναι για δύο άτομα. Τι ρεύμα θα μας κάψει ένα μάτι κεραμικό, όχι το πολύ μεγάλο, το αμέσως μικρότερο, το 20 νομίζω είναι. Συγκεκριμένο νερό, συγκεκριμένα μακαρόνια, να δούμε σε πόση ώρα θα μας ζεστάνει το νερό. Θα κάνουμε το ίδιο τεστ κάποια στιγμή και με επαγωγικές, γιατί επαγωγικές μέσα σε ένα λεπτό, 1,5, σου έχει βράσει μια κατσαρόλα με νερό. Βλέπετε, τα έχω φτιάξει με αυτόν εδώ τον καλλιτεχνικό τρόπο και με απόλυτη ασφάλεια για να μπορέσω να κάνω το τεστ. Βάζουμε το νεράκι που μάλλον θα βγει περίπου στα 2 λίτρα. Και λίγο λιγότερο. Ανοίγουμε. Εννοείται ότι το έχω μηδενίσει. Δύο, γιατί τόσο μου βγαίνει εμένα τιμή κιλοβατόρας μαζί με φόρους και τέτοια, γιατί έχω My Home Mender. Μου ήρθε λογαριασμός 380 ευρώ, 1200 κιλοβατόρες, οπότε βγαίνει κάπου εκεί υπολογίζω. Και πάμε να βλέπουμε απευθείας κόστος, δηλαδή απευθείας τιμή που, ή να βλέπουμε απευθείας κατανάλωση μάλλον. Φύγαμε. 1800. Πάμε να βάλουμε για ένα χρονομετράκι. Να πατάει όλη η κατσαρόλα πάνω. Να τη σκεπάσουμε κιόλας. Εν τω μεταξύ, για να βάλετε παγωγικές, να ξέρετε ότι θέλει ειδική κατσαρόλα. Ας πούμε αυτή εδώ. Electric, gas, keramic και induction, δηλαδή είναι, αυτή είναι για όλα, θέλει σιδερένιες κατσαρόλες, δεν θέλει αλουμινίου, γιατί δεν δουλεύουν στις επαγωγικές. Δηλαδή βάζετε ένα μαγνήτη πάνω στην κατσαρόλα σας και αν δείτε ότι μαγνητίζει, λογικά κάνει για τις επαγωγικές, γιατί οι επαγωγικές δεν λειτουργούν όπως αυτές, λειτουργούν με μαγνητισμό, δεν ζεσταίνεται το τζάμι και ζεσταίνεται μόνο η κατσαρόλα. Είμαστε στο 1,5 λεπτό που μία επαγωγική λογικά θα το είχε ψιλοβράσει το νερό μέσα. Και πάμε να δούμε εδώ. Τίποτα. Ούτε μπουρμπουλήθρες. Αυτή τη στιγμή μας λέει ότι έχει κάψει 50 βατ μέσα σε 3 λεπτά. Μα βλέπουμε απευθείας τη τιμή. Εδώ είναι ακριβώς η τιμή που θα πληρώσουμε για να βράσουμε μακαρόνια για δύο άτομα. Ακριβώς τα λεφτά που θα πληρώσουμε. Δύο λεπτά. Έχει αρχίσει και βράζει. Να αυτοσχεδιάσουμε. Λίγο βουτυράκι. Λίγο αλατάκι. Δεν ανοίγω απορροφητήρα γιατί θα μας τρελάνει ο θόρυβος. Ακόμα δεν έχει βράσει το νερό.
λιγότερο από 2 λίτρα είπαμε. Βλέπετε ότι τώρα δεν ανεβαίνει πολύ συχνά η τιμή, το κόστος δηλαδή που έχουμε, γιατί έχει πιάσει θερμοκρασία και ανοίγει και κλείνει. Στην ουσία η μεγάλη κατανάλωση είναι τα πρώτα 6-7 λεπτά μέχρι να αρχίσει να βράζει το νερό, γιατί μετά συντηρεί τη θερμοκρασία το νερό και δεν δουλεύει τόσο πολύ το μάτι δηλαδή. Δηλαδή μας έχει κάψει 210 βατ, μας λέει, 0,21 κιλοβατόρες. Έβρασε. Και να ρίξουμε τα μακαρόνια. Να το πάμε στο 7. Και το αφήνουμε να δούμε τι κάνει. Θέλουμε άλλα 5 λεπτά βράσιμο. Πάμε να βγάλουμε ένα να δούμε αν γίνανε. Θέλει μισό λεπτό ακόμα. Θα βγάλουμε άλλο ένα. Τώρα είναι καλύτερα. Πάμε να το κλείσουμε. Το κλείσαμε. Λοιπόν, σχεδόν 25 λεπτά να βράσει το νερό και να γίνουν τα μακαρόνια. Και μας κατανάλωσε 410 βατ, 0,41 κιλοβατόρες. Δηλαδή αυτό το μαγειρεματάκι κόστησε μισή κιλοβατόρα. Τώρα αν είχες να μαγειρέψεις κάνα κρέας, κάνα δίωρο, κάνα τέτοιο, καταλαβαίνεις ότι τα 25 λεπτά είναι μισή κιλοβατόρα σχεδόν, 0,41. Για αυτήν εδώ την κατσαρόλα, ας πούμε, με τα μακαρόνια. Αν έχεις 2 ώρες και 3 ώρες μαγειρέματα και διπλά μάτια, καταλαβαίνεις ποια είναι η διαφορά. Οπότε βάλε, αν θες να φτιάξεις και μία σάλτσα και βάζεις ένα μικρό κατσαρολάκι εδώ δίπλα, βάλε ότι θες λίγα ακόμα, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να καταλάβατε τι γίνεται. 13 λεπτά μας κόστησε να βράσουμε μακαρόνια για 2 άτομα. Το πρόβλημα δεν είναι τα 13 λεπτά. Το πρόβλημα είναι ότι οι καινούργοι πάροχοι πλέον στα τιμολόγια θα βάζουν όριο σε κιλοβατόρες. Οπότε
Τα 13 λεπτά μπορεί να μην είναι ακριβώς 13 λεπτά, αν πληρώνεις ακριβότερα την κιλοβατόρα. Δηλαδή ίσως να σου φέρει να αλλάξεις σε υγραέριο, πόσο θα φτάσει βέβαια και αυτό, ή να αλλάξεις σε παγωγικές. Και σε ένα σπίτι που θες κάποια στιγμή είτε να αυτονομηθείς είτε φοβάσαι τις διακοπές ρεύματος, τέτοιες εστίες δεν έχουν καμία δουλειά, ούτε σιδερένιες, ούτε μαντεμένιες, ούτε παγωγικές. Εντάξει, οι παγωγικές είναι λίγο πιο οικονομικές. Αλλά αν έχεις φωτοβολταϊκά θα σου ρουφάνε το ρεύμα και δεν θα έχεις το βράδυ, για παράδειγμα. Οπότε αν θες κάποια στιγμή να αυτονομηθείς, αυτές εδώ, bye bye. Κάποια στιγμή όλοι από ανάγκη θα αυτονομηθούμε. Εκτός και αν πέσει η τιμή κιλοβατόρα στα 5 λεπτά, που πιο πιθανό είναι να πιάσω τον τζόκερ. Και άμα γίνουν και διακοπές δεν σε νοιάζει τίποτα. Φυσικά να δούμε χώρα, ναι. Δεν είναι χορηγούμενη, 122 και κάτι. Έστειλα στην Boss, μήπως θέλουνε, αλλά ούτε απάντηση δεν πήρα, οπότε δεν πειράζει, πήγα και τις πήρα. Α, και χωράνε ακριβώς από την Boss. Αυτό εδώ το καλώδιο, αν θες το βάζεις και την ώρα που θες να ανάψεις το υγραέριο για να μην χρησιμοποιείς αναπτήρα, έχεις πίθα. Κλειδί. Τα μπέκ που έχει μέσα είναι φυσικού αερίου. Οπότε έχει ανταλλακτικά μπέκ να τα αλλάξεις. Έχει λαστιχάκι, ψοφάκι, πώς λέγεται αυτό. Και λίγο τεφλόν, δεν βλέπω τώρα που το ξανασκέφτομαι. Πρέπει να κάνω τρύπα τώρα στον πάτο για να το τραβήξω έξω στο μπαλκόνι. Αυτά τα έχει για να τα βιδώσω την εστία από κάτω στον πάγκο, αλλά εγώ δεν θέλω να τη βιδώσω για να μπορώ να τη σηκώνω να καθαρίζω. Εφταράκι σωληνωτό, αυτά είναι τα μπέκ για το υγραέριο με τη μικρή τρύπα. Με μικρή τρυπούλα.
Τα μπέκ μου για φυσικό αέριο είναι πιο ανοιχτή η τρύπα, σαν λακκούβα κάνει, οπότε πρέπει να τα αλλάξουμε. Και τα μπέκ δεν είναι όλα ίδια, έχουν νούμερα. Οπότε το μικρότερο το βάζεις εδώ και ακολουθείς μεγαλύτερο, μεγαλύτερο, και το πιο μεγάλο νούμερο είναι αυτό. Δες και τα μπέκ του φυσικού αερίου πως είναι. Κάνουν μια λακκούβα μέσα. 50, 67, 67, 85. 50, 67, 67, 85. 50, 67, 67, 85. Μικρό μειωτήρα 28-30 μιλιμπάρ. Και είμαστε έτοιμοι. Απεξάρτηση από το ρεύμα και συνεχίζουμε.